Δεν στο έχει πει κανείς, θα στο πω όμως εγώ, πώς να μην χρειαστεί να πας σεζόν του χρόνου και να βγάζεις λεφτά από το κινητό σου, όπως έκανα και εγώ που δούλευα σεζόν από τα 18 μου. Αυτό είσαι εσύ που πας σεζόν και για να πληρωθείς από μια αγορά, πουλάς είτε υπηρεσίες είτε ένα προϊόν και στη συγκεκριμένη περίπτωση εσύ πουλάς υπηρεσίες. Από την αγορά γενικά για να πληρωθείς πρέπει να λύνεις ένα πρόβλημα. Και εγώ για αρχή τι θα έκανα, θα βρίσκα ένα προϊόν ή μια υπηρεσία που θα λύνει ένα πρόβλημα, αλλά πες πως δεν έχεις το κεφάλαιο γιατί το προϊόν χρειάζεται ένα κεφάλαιο, θα ξεκινήσω μια υπηρεσία που θα λύνει ένα πρόβλημα. Και αυτό τι είναι? Το content. Το οποίο content δεν χρειάζεται καθόλου κεφάλαιο και μπορείς απλά να ξεκινήσεις μέσα από το κινητό σου. Και μέσα από το content τι μπορείς να κάνεις? Να αποκτήσεις κοινό. Κάτι το οποίο πολλές εταιρείες δεν έχουν. Και αφού αποκτήσεις κοινό και κάνεις influence σε κόσμο, δηλαδή τους επηρεάζεις μέσα από αυτά που λες, πας σε εταιρείες και τους ζητάς ένα ποσό για να διαφημίσεις τα προϊόντα τους. Αυτό είναι πολύ εύκολο, τους στέλνεις κάποια email ή τους παίρνεις τηλέφωνο και πας από κοντά και κάνετε συμφωνίες. Ένα πολύ ωραίο παράδειγμα content που μπορείς να κάνεις μέσα στη σεζόν σου για να αποκτήσεις το κοινό είναι να κάνεις day in a live και κάθε μέρα να κάνεις μισή με μία ώρα live σε TikTok, Instagram, Facebook και YouTube. Και LinkedIn, το οποίο το έχω ξεχάσει να το γράψω. Όπως επίσης μπορείς να κάνεις και διάφορα βίντεο τύπου πώς μου μίλησε άσχημα ένας πελάτης και πώς το διαχειριστήκανε στο μαγαζί που δουλεύω. Δοκίμασε αυτά και του χρόνου μπορείς να μου στείλεις ένα ευχαριστώ.